Primordial, Imreima, 1995. Κακόφανας Records. Μέσα από μακάβρια ξέφωτα. Το ντεμπούτο των Ιρλανδών Atmospheric Black Metalers είναι η χρυσή τομή ανάμεσα σε αυτό που έχουμε στο μυαλό μας σαν το δεύτερο κύμα Black Metal στη Σκανδιναβία και στο Doom Metal. Οι μελλοντικοί καταθλιπτικοί και μεγαλειώδεις ρυθμοί απέχουν μερικά χρόνια ακόμα. Άγνωστοι μεταξύ αγνώστων και από ένα νησί με παράδοση στον ηλεκτρικό ήχο, στο πρώτο τους αυτό άλμπουμ το Black Metal Riff, όπως το πρωτοδίδαξαν οι Νορβηγοί, συναντά το φολκλωρικό στοιχείο της δικής τους παράδοσης που πάντα είχαν οι Primordial, έστω και σε μικρότερες αναλογίες εδώ ακόμη. Η φωνή του αιωνίου Alan Averill Νεμθιάγκα εστιάζει στο black metal σρικιχόχρωμα, αλλά σε σημεία ακούγεται και καθαρή, τεχνική που θα αναστραφεί στους μελλοντικούς δίσκους τους μέχρι απόσβεσης κάθε black ύφους. Ο τίτλος του δίσκου από τα γαλλικά μεταφράζεται σαν διαδρομή ή ταξίδι. Μαζί στην επανακυκλοφορία αυτή της Metal Blade το demo τους του 1993 Dark Romanticism και τα κλασικά Phil Orsa, Infernal Summer, Here I Am King, The Darkest Flame, Let the Sun Set on Life Forever, To the Ends of the Earth, Beneath a Bronze Sky και Awaiting the Dawn συμπληρώνουν τον κέλτικο εφιάλτη αυτού του δίσκου.